Την οποία μπορεί να ολοκληρώσει. Να μιλάτε με τον κύριο Βαλιανάτο και τον κύριο. Εμένα με χρειάζεται. Αφήστε με να πει. Μπορώ να ρωτήσω εγώ να θέσω ένα ερώτημα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν μπορώ να κάθομαι. Μιλάτε μία ώρα μαζί του. Δεν με έχετε ρωτήσει εμένα τίποτα. Και μιλάτε συνέχεια με τον κύριο Βαλιανάτο και τον κύριο Τάρ. Το θεωρώ ανεπίτρεπτο. Πώς θα ολοκληρώσετε. Ακούστε με λοιπόν. Επειδή πρόκειται. Νομιμοποίησή του στη χώρα μας. Πρόκειται μόνο για αυτούς τους 250 που ζητούν να νομιμοποιηθούν ή για όλους όσους παράνομα βρίσκονται στη χώρα μας? Για τις 300.000 που λέτε εσείς, για άλλους περισσότερους, κύριε Κατσανέβα. Κύριε Κατσανέβα. Σας παρακαλούμε, κύριε Κατσανέβα, δεν έχετε λόγο να φύγετε. Δεν έχετε λόγο να φύγετε, κύριε καθηγητά. Κύριε Κατσανέβα, για ποιο λόγο τώρα συμβαίνει αυτό το πράγμα? Ο κύριος Κατσανέβας επέλεξε να φύγει. Ο κύριος Κατσανέβας επέλεξε να φύγει γιατί δεν μπορεί να αντέξει το διάλογο. Ορίστε. Δεν μπορεί να αντέξει το διάλογο γι' αυτό. Δεν θέλω, κύριε Τάρτη, από εδώ και πέρα να αναφερόμαστε στο όνομα του κύριου Κατσανέβα από τη στιγμή που έχει αποχωρήσει. Εσείς που το είπατε,